Να δω λίγο. Ελένη Μουσικού, Κωνσταντίνος Ηλιάδης, Σούλης Τσελεγκίδης, Τσαβδαρίδης Παύλος, Μλανδένης Γιώργος, Ανδρεάδης Παναγιώτης, Μίτσκου, όχι, Γεωργία Γιαμπαλκάρη, Καραΐτσι Τραγιανή, η κυρία Μίτσκου η Κατερίνη, ο Τάσος ο Δίσκος, η Κριτίδου η Σοφία, ο Μπάλας ο Γεώργιος, ο Κριτίδης ο Κουτσάκης Γιώργος, ο Ματζαρίδης ο Μιχαήλ. Και από την άλλη μεριά, Ιγνατιάδης Μάκης, Σαρασίδης Αντώνης, Μινασίδου Κυριακή, Μαχαιρίδου Ελισάβετ, Παπαδόπουλος Στάθης, Σοκράτης Αμανατίδης, Μαρία Δουλγερίδου, Δούμτσι Καλλιόπη και Τσακύρη Φωτεινή. Και ο κύριος Κονιστής Ιωάννης και ο Μλανδένης ο Γιώργος. Αυτοί είναι.